Κοίτα ουρά. Μέχρι που φτάνει το μάτι. Ουρά αυτοκινήτων. Είμαστε πριν την Τόσια. Εδώ δέστε. Ουρά. Μέχρι που φτάνει το μάτι. Αυτός είναι ο δρόμος. Autobahn. Μισό χιλιόμετρο την ώρα. Έτσι να μου τα πούμε κιόλας. Παιδί μου. Αχ. Μοντά βάση. Αυτή είναι η κατάσταση του δρόμου. Όποιον ξανακούσω κάνει παράπονο για τους ελληνικούς δρόμους. Που έχει καλή μονό μας. Λοιπόν, έρχεται ένας. Σωστός. Λοιπόν, εδώ είμαστε στα υψίπεδα της Κασταμονής. Μετά την Πολού, όπου έχουν μείνει και άλλοι δύο εδώ. Έτσι θα πάμε αριστερά. Έχουμε ταλαιπωρηθεί πολύ στα χιόνια, όπως βλέπετε τα πάντα είναι εδώ άσπρα. Λευκά για λευκά. Τώρα στο βάθος είναι ο Γιώργος ο Στράντζαλης, πρέπει να είναι αυτός. Και είναι και ο Φεράρι, ο Γιώργος ο Χρήστος. Για να δούμε τι θα δούμε εδώ πέρα. Οι δρόμοι είναι ένα μάτσο χάλια, δεν τους συζητάμε. Δεν είναι... Τουλάχιστον στην Ελλάδα τους κρατάνε ανοιχτούς, να πούμε. Για σιγά λίγο. Λοιπόν, για να βλέπουμε εδώ πέρα. Έτσι. Ένας είναι μπροστά από αυτόν εδώ πέρα, δεν φαίνεται. Ο Φεράρι, ο Στράντζαλης και ο Μίτσος ο Γεωργιάδης. Και όπως βλέπετε μας έχει πιάσει το χιόνι πάρα πολύ. Ξημερώσαμε έξω από την Ορντού. Πάρα πολύ χιονίζει. Αρκετά δηλαδή. Φουλάρουμε λίγο μέσα. Ζουμάρουμε μέσα στο χωριό. Πολύ χιόνι. Εντάξει, δόξα τω Θεώ, όπως βλέπουμε εδώ οι δρόμοι είναι... Πέρασε προηγουμένως το μηχάνημα. Φαίνεται και που χιονίζει αρκετά. Όταν ήρθαμε εδώ πέρα η παρκίδα ήταν καθαρή. Όπως φαίνεται και εδώ κάτω από αυτό, και αυτός μαζί μας μπήκε σχεδόν. Έχεις πόσο χιόνι μάλιστα εδώ πέρα. Ας πάμε. Τώρα περιμένουμε να ξεκινήσουν τα παιδιά για να ξεκινήσουμε να μπούμε για να πάμε για τραπεζούντα και μετά για τα σύνορα. Έτσι, πρώτα ο Θεός δηλαδή. Μάλιστα. Αυτά είναι τα πάτρια εδάφη δηλαδή. Λοιπόν, τώρα περνάμε την Ορντού. Εδώ είμαστε στο κέντρο. Μόλις προηγουμένως περάσαμε μια μεγάλη εκκλησία, πρέπει να ήταν ο Άγιος Νικόλαος. Εδώ αριστερά μας είναι η θάλασσα. Το λιμάνι. Κοίτα αυτό, έχει πολύ κύμα. Ο καιρός έχει σφίξει πάρα πολύ. Γεμάτο πάπιες. Κοίτα να δεις τι γίνεται εδώ. Γεμάτο πάπιες. Πάπιες και μέσα στη θάλασσα. Τι πράγμα και αυτό. Τέλος πάντων. Μεγάλη πόλη. Τι φαίνεται. Τέλος πάντων. Στα φανάρια περιμένουμε. Τέλος πάντων. Συνεχίζουμε. Βεβέλα λέει Κυρεζούν. Τραμπζόν Κυρεζούν. Πολύ χιόνι ρε παιδί. Λοιπόν, για να δούμε. Έτσι να απομακρυνθούμε λίγο το Στράντζαλη. Ναι, Κυρεζούν Τραμπζόν. Κυρεζούν είναι κερασούντα.
Τώρα κοντεύουμε στην Κερασούντα, είμαστε 20-30 χιλιόμετρα το πολύ. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, εδώ είναι η Κερασούντα. Να την η Κερασούντα. Να και η Κερασούντα. Τι πίστης. Να βγει ήλιος, δίθεν. Μεγάλη πόλη. Θα πρέπει να διακόψω γιατί έχει κίνηση. Λοιπόν, εδώ είναι η διασταύρωση για την Κηφισιανά. Παιδί μου. Από εδώ πάει για την Αργυρούπολη. Η οποία φαντάζομαι θα είναι κάπου εκεί πάνω στα βουνά, τα οποία δεν φαίνονται. Πολύ χιόνι ρε παιδί, πολύ χιόνι. Επίσης συνεχίζουμε για Τραπεζούντα φυσικά. Μετά πάμε στη Ρίζα. Ρίζε, το λένε οι Τούρκοι. Μετά πάμε για Γεωργία. Έχει ο Θεός. Κάπου εκεί πάνω σε αυτά τα δάση είναι η Παναγία Σουμελά. Εδώ είναι η διασταύρωση για την Τόνια. Σκιντερλή. Την Τόνια, για την Τόνια. Ναι παιδί μου. Πλησιάζουμε την Τραπεζούντα. Είμαστε κάπου μισή ώρα πριν, αλλά είναι όλο γεμάτο χωριά, τουριστικά, πολλές πολυκατοικίες, πάρα πολλές πολυκατοικίες. Έχουν κάνει τον τόπο τουριστικό αξιοθέατο. Φυσικά για όλα είναι η θάλασσα, η μαύρη θάλασσα. Τι να πεις, άλλος. Άλλος πάντων. Αυτή είναι η Τραπεζούντα. Εκεί πάνω είναι και το αυτό που φαίνεται. Τι να φαίνεται, δεν φαίνεται. Έτσι μας πέσει απάνω το λεωφοριάκι. Ίσως από εδώ να φανεί. Ναι. Τραπεζούντα. Πληθυσμό 229.000. Μάλιστα κύριε. Τώρα από εδώ φυσικά είμαστε πολύ κοντά και δεν φαίνεται το τραπεζοειδές, αλλά από μακριά το είδα εγώ. Εντάξει, με το μάτι δεν φαίνεται. Έτσι από κοντά δεν φαίνεται. Παραλιακή εθνική οδός. Όλο παραλία, από τη Σαμσούντα μέχρι εδώ. Όλο παραλία. Πολύ καλή, έτσι, αναλόγως με άλλους δρόμους της Τουρκίας είναι πάρα πολύ καλή, σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Εξυπηρετείται από εκχιονιστικά τώρα το χειμώνα. Εντάξει, προσέχουν οι άνθρωποι, δεν μπορώ να πω. Πολλά ραντάρ στον δρόμο, αυτοματοποιημένα. Πάρα πολλά πράγματα. Καλώς. Τραπεζούντα. Κάπου εδώ πρέπει να είναι και η διασταύρωση που στρίβει δεξιά για Αργυρούπολη. Και Μουσιανά που λένε αυτοί. Και εν πάση περιπτώσει από αυτόν τον δρόμο επίσης προς Αργυρούπολη πάει στην Παναγία Σουμελά. Να οι άλλοι, εδώ είμαστε. Η εκκλησία της Αγίας Σοφίας στην Τραπεζούντα, στην παραλία. Τι πάθα.
Λοιπόν, και εμείς χαινείς ερζερούμε από εδώ, πάει για την Παναγία Σουμελά. Δεν το βλέπετε. Να λοιπόν και το υψίπεδο της Τραπεζούντος και πάνω. Εμείς πάμε, να και τους χαινείς, το δούμε δεξιά, εμείς πάμε Ρίζε. Γιόμρα Ρίζε. Παιδί μου. Μάλιστα. Εδώ πλέον είμαστε στα σύνορα της Γεωργίας. Αυτό το κτίριο του περίεργου που βλέπετε είναι το σύνορο το Γεωργιανό. Και γράφει Γεώργια. Άρα έχει ένα πρόβλημα ο Στράντζαλης και περιμένουμε όλοι εδώ στη σειρά. Εντάξει, όλα καλά. Δεν βαριέσαι, τι να κάνω. Συμβαίνουν και αυτά. Χθες το βράδυ αποκλειστήκαμε πάνω στα βουνά. Αυτό ήτανε που αποκλειστήκαμε. Κοιμηθήκαμε ίσα ίσα 3-4 ώρες και η ώρα... Τι ώρα είναι τώρα? 5 Αυστρία, 6 Ελλάδα, 5 ώρα. Και στις 5 ώρα το πρωί μας ξυπνήσε τέλος πάνω και κοιμηθήκαμε 4-5 ώρες. Καλά ήταν. Εδώ είμαστε στα βουνά πάνω πριν την Τυφλίδα. Αυτός είναι ο Northern Route. Παιδί μου. Αυτός είναι ο περιφερειακός της Τυφλίδας. Εδώ δες. Λάσπη και κακό. Πάθαμε λάστιχο, κομμάτια γίναμε. Τέλος πάντων ευτυχώς είχαμε μια ρεζέρβα. Καθυστέρηση έχουμε 3 ώρες. Δεν βλέπω να βγάζουμε βίζα σήμερα. Και βλέπω να μένουμε μονάχος με το Στράντζαλι. Τέλος πάντων. Ας είναι καλά, ο Γιωργάκης κομμάτια έγινε. Και ο Στόγιας και ο Στράντζαλης. Αν δεν ήταν ο Στόγιας ειδικά είχε εκείνο το εργαλείο. Κάτσε να περάσουμε από εδώ τώρα να γίνουμε. Παιδί μου. Κράτος σε ανοικοδόμηση γενική. Εδώ είμαστε στα Γεωργιανά και Αζερμπαϊτζανά σύνορα. Κοιτάξτε εδώ μια γεφυρούλα ωραία. Πάμε στη γέφυρα, όλη η ομάδα έχει Στράτζαλη. Θολωτή γέφυρα σαν τις δικές μας. Το παλιό του σύνορο, δεν μπορώ να πω ότι ήταν σύνορο. Τότε διαχωρίζονταν οι δημοκρατίες. Λοιπόν, ωραιότατη θολωτή γέφυρα, στυλ υπηρώτικο δικό μας. Λοιπόν, μπήκαμε στο Αζερμπαϊτζάν. Είμαστε στην τελική ευθεία. Για να δούμε. Κάμπος. Ένας κάμπος και το όριο ταχύτητος 60 χιλιόμετρα. Και πάρα πολλά ραντάρ λέει. Για να δούμε τι θα δούμε. Μα κτίριο. Εδώ είναι αντιπροσωπεία της Μπέντλεϊ. Απέναντι από το λιμάνι. Δεν ξέρω τι να τα κάνουν τα λεφτά. Πω. Στο βάθος. Ρε τι σου κάνουν τα πετροδολάρια. Ο ουρανοξύστης του Μπακού. Το Χίλτον στο βάθος. Το παλιό το τώρα, τι είπαμε, είναι το παλιό κυβερνητικό κτίριο. Παιδί μου. Και συνεχίζουμε. Πεζόδρομος. Όλο Καλτερίμι. Αριστερά πάρκο. Και σαν η λίμνη δίπλα.
Φυσικά. Εμπορικό κατάστημα πάνω στην παραλία. Πάμε, ναι. Λοιπόν, εδώ, διαφημιστικό στάντη της Inglot. Τώρα τραβάει. Λοιπόν, στο ισόγειο, καφετέρια. Και εμείς είμαστε τον πρώτο. Και άλλοι ανεβαίνουν από το υπόγειο. Παιδί μου, χαμός, μαγαζιά, τι μαγαζιά θέλεις, όλη η Αγγλία εδώ είναι. Όλο το Λονδίνο εδώ είναι. Πιέρ Καρντέν, ορίστε, πάρτε να έχετε, το γνήσιο. Εδώ είμαστε παρκαρισμένοι μέσα στο λιμάνι του Μπακού. Αυτός είναι ο Γεωργιάδης, ο Μίτσος. Γεια σου Μίτσο! Λοιπόν, και εμείς οι υπόλοιποι είμαστε προς την έξοδο. Κάτσε να περάσει ο ηλίθιος με το Λάντα. Εδώ είναι οι γραμμές του τρένου. Από εδώ έρχονται, όπως τα βαγόνια, θα βλέπετε εδώ τα βαγόνια, έρχονται και τα βάζουν μέσα στο βαπόρι. Κατευθείαν μπαίνουν μέσα στο καράβι. Λοιπόν, για να δούμε. Να το βαπόρι στο τέρμα μέσα. Κατά αυτόν τον τρόπο τα αυτοκίνητα μπαίνουν, όπως είναι το βαπόρι και έχει κενό ανάμεσα, τα αυτοκίνητα μπαίνουν ανάμεσα στα βαγόνια. Να τις φορτώνει από εκεί τώρα. Δεν είναι από εδώ για να το δούμε. Τέλος πάντων. Πάμε πιο πέρα. Εδώ είναι ο Γερμανός ανάμεσα στους Ουκρανούς που ήμασταν παρέα. Και προχωράμε. Πάμε στην υπόλοιπη παρέα. Αυτό είναι. Ξημερώσαμε στον Μπακού για ακόμα μία μέρα και μας πλάκωσε το χιόνι, ρώσικος χειμώνας. Έχετε από τα βόρεια, χιονίζει πολύ. Το πρόβλημα ακόμα δεν αποκαταστάθηκε φυσικά, ελπίζουμε μέχρι το βράδυ. Εδώ πέρα χτίζουν ένα, από ό,τι είπαν εδώ οι Τούρκοι οδηγοί, αυτό θα γίνει παρκίδα για φορτηγά. Για να δούμε σε πόσα χρόνια θα το κάνουν. Άλλος πάνω. Και ένας. Παιδί, πέρασε και ένας άνθρωπος από εδώ. Πάλι καλά. Μέσα του πουθενά, μέσα στον Μπακού είμαστε, αλλά είναι εγκατελειμμένη η περιοχή αυτή. Είναι προς το λιμάνι, το λιμάνι είναι εκεί κάτω μεριά. Κάπου 1 χιλιόμετρο από εκεί που ήμουνα προηγουμένως, τόσες μέρες. Μας έφεραν, παρκάραν εδώ πέρα και να δούμε πως θα βγούμε. Τέλος πάντων. Θα δείξει. Με αυτό το χιόνι. Οι άλλοι πάντως πάνω στα σύνορα δεν έχουν ήλιο. Αυτό είναι ευχάριστο. Δηλαδή το χιόνι μπορεί να είναι μέχρι τη μέση της διαδρομής. Κάπου. Θα δείξει. Και δεν έχουμε και αλυσίδες. Πέρα πάρε. Τέλος πάντων. Μια άλλη διάσταση του περιφερειακού της Τυφλίδας με ήλιο και ξηρό καιρό. Στα αριστερά μας τώρα πια είναι η πόλη της Τυφλίδας. Στο βάθος είναι το κάστρο. Στο βάθος του κάστρου της πόλης, αρχαία ελληνικότατη πόλη, πρωτεύουσα της Γεωργίας φυσικά. Μεγάλη πόλη, πολλά εκατομμύρια κόσμο, αλλά φτωχό κράτος υπό ανακατασκευή. Να βλέπουμε και που πάμε σιγά. Καλώς τώρα. Όλα καλά. Λοιπόν, εδώ είμαστε στο Ρικότι Τούνελ, όπως πάει ο δρόμος για το Κουταΐσι. Τώρα που θα βγούμε θα δείτε τι χιόνι έριξε. Γι' αυτό ήταν κλειστός ο δρόμος. Κοίταξε πράγμα, κοίτα. Ανάγια μου.
Έχει ρίξει 2 μέτρα χιόνι. 2 μέτρα χιόνι, γεμάτα. Όταν ανεβαίναμε δεν ήταν αυτό το πράγμα. Όλο αυτό το χιόνι το έριξε μέσα σε 2 μέρες. Πανάγια. Αν γι' αυτό ήταν κλειστοί οι δρόμοι. Παιδί μου, πολύ πράγμα. Τώρα είμαστε μέσα στην Τραπεζούντα και πηγαίνουμε για το μοναστήρι της Παναγίας Σιμελά. Μάτσκα Γκυμπισενέ Ερζερούμ. Έντε τουρκάκο φύγε. Κάπου εδώ πάνω σε αυτά τα βουνά είναι η Παναγία Σιμελά. Δεν ξέρω πού ακριβώς είναι, αλλά δεν πρέπει να είμαι και πάρα πολύ μακριά. Αξιώθηκαν αυτό και μέχρι εδώ εξαιτίας των φρένων. Το σέρβις που έκανα είναι εδώ δίπλα μου, δεξιά μου, δεν φαίνεται φυσικά. Σε 10 λεπτά με αλλάξανε τη βαλβίδα και τη γωνία, αυτά που δεν μπορούσαμε να βρούμε στον Πακού, και μου έφεραν από Καμάζ, τέλος πάντων, και έκανα τη μετατροπή. Και 20 ευρώ, όλη και όλη η ιστορία στην Ελλάδα θα κάνει κανένα 50-60. Δεν να πάρει πια. Για κάτσε να δώσει. Abi, Panayya Sümela kaç kilometre? Valla bilmiyorum ama bayağı var. Çok gideceksin. 5 O civarlarda. kilometre. Fazla. Α, merci. Είναι αρκετά λέει μακριά. Τέλος πάντων. Άσυλο. Ελπίζουμε να αξιωθούμε κάποτε να ανέβουμε και στην Παναγία. Ήρθαμε μέχρι εδώ πάντως. Εδώ βλέπετε το τελεφερίκ της Σορντού. Παιδί μου. Βγαίνει εκεί πάνω. Καλώς τον έσμι, 2 λιματσούλες. Να και το κεραιώνει. Ο κόσμος καίγεται για δρομολόγιο και εμείς καθόμαστε την περνάμε. Παιδί μου, βάλαμε τους ασυρμάτους, ωραία. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αυτό είναι το Mont Blanc. Λοιπόν, από οι Άλπεις, από πάρα πολύ κοντά. Παιδί μου, πάρα πολύ ωραία. Και το ταξίδι για την Αγγλία συνεχίζεται. Λοιπόν, κατεβαίνουμε το Mont Blanc. Είναι κομμάτια παλιός στενός δρόμος και κομμάτια φάρτες, να όπως εδώ, ας πούμε. Έπρεπε να πάρω προηγουμένως τις φωτογραφίες, τέλος πάντων. Δεν πάει να φωνάζεις εσύ, φώναξε στο τέλος. Το Mont Blanc, οι Άλπεις. Τέλος πάντων, χρόνια πολλά είχα αυτό. Πολλά χρόνια. 81, 82. Κάτι τέτοιο. Πάλι καλά που θυμόμουν πως να έρθω δηλαδή. Αλλά είχα και αυτό εδώ. Και εντάξει, όπως τα θυμόμουν, έτσι μετά βγάζει και αυτό. Άρα δεν ήμουν λάθος. Και εγώ νόμιζα ότι γέρασα και τα ξεχνάω όλα. Λοιπόν, όμορφες οι Άλπεις. Έβαλα και τα μηχανήματα. Εντάξει, για να δούμε για πόσο. Τέλος πάντων.
μια όμορφη κοπέλα να τραβάει βίντεο. It's a nice girl taking me video. Thank you very much. Πού να κάνω την κυρία από εδώ. Thank you. Λοιπόν, που βγήκατε στον τόπο και περπατάτε, ρε παιδί μου, βέβαια. Εντάξει. Ένα τριωράκι έτσι κάνω τώρα για να υπόλοιπα άλλο. Μια πολλά πολλά. Μια χαρά μας λέω. Είμαστε λοιπόν και στην εξοχή της Αγγλίας με ηλιοφάνεια, τα προβατάκια και για γελάτη όσκου. Κάνουν και δρόμοι, αφού ένα ρο 5 τοπικό εδώ, ρο 5, ξέρει με πόσο μείον δουλεύουν. Συμβαίνει το Ισραήλ, στον αγώγιο δεν θα βάλω. Κάναμε και 9 ώρες παύλες εδώ, στην Κουλίνα. Όλα καλά. Μην θα πάω να φορτώσουμε για... Δεν πάω να κάνει. Έχει Λοιπόν, είμαστε μέσα στο τελωνείο στο Ντόβερ και ορισμένα ελληνικά αυτοκίνητα εδώ πέρα της Ξηρούς. Για να δούμε, θα τραβήξουμε καλά το κάστρο του Ντόβερ εκεί πάνω. Το κάστρο του Ντόβερ. Από αυτή τη γέφυρα πρέπει να ανέβω και να πάω στο καράβι. Τώρα περιμένουμε να μας πάρει τηλέφωνο ποιο καράβι είναι, ποια εταιρεία, τι ώρα θα φύγω. Τέλος πάντων, όλα καλά. Μέχρι εδώ καλά πάμε. Τώρα είμαστε από την άλλη μεριά του κάστρου, πάλι μες στον Ντόβερ. Κοιτάξτε τι γίνεται από αυτοκίνητα εδώ. Εκείνη η Ντάνα μπαίνει για την Πέο Φέρις. Αυτή εδώ. Χαμός. Και εμείς εδώ πέρα η France Airways είναι κλειστή. Και εμείς εδώ πέρα στην DFDS γίνεται το έλα να δεις. Η ουρά φτάνει έξω. Ο Ισπανός μπροστά μου. Χαμός. Άλλο πράγμα. Πολύ αυτοκίνητο. Πάρα πολύ αυτοκίνητο. Να δούμε πότε θα περάσουμε. Έτσι για επίτηδες τώρα, κοίταξε. Κοίταξε να δεις τώρα που είμαστε στο Φρέχεν. Ούτε μια ώρα μακριά από τη Σοφία και δεν μπορούμε να πάμε. Δεν να πάρει ευκεί να πάρει. Έχω 2 ώρες περπατημένες, πολιτσάει λέει στα 800 μέτρα. Άισε τα διάλογο ρε παγλαμάτες. Να σε εμάς σας. Και αν μπορώ να πάω στην αδερφή μου. Εδώ είμαστε στην Αυστρία. Πηγαίνουμε για Βενετία. Εδώ είναι η Tower. Ακριβώς πριν το πρώτο μεγάλο τούνελ. Αυστρία είναι αυτή, χιόνια θα έχει, τι θα έχει. Μια χαρά.